The extended area of Thrace is one thing. I mean, and socially and culturally, yes, they have so much in common. It's so natural that these people want to come in contact. Аз съм на 63 години, сигурно 60 години пея. Αυτά τα φάρμακα όταν αφήσουμε τα χρησιμοποιούμε, κανείς δεν έχει στο χωριό μελίτσες. Όλα εξαφανίστηκαν. Ακόμα και τα φρούτα ξηραίνουν. Ισχυρά φάρμακα ρίχνουν. Μπήκαν να γλιτώσουμε το καπνό, αλλά τα άλλα φεύγουν. Μελίτσες δεν έμειναν στο χωριό κανείς. Όλα ψάψαν. Είναι μία μειονότητα, περιθώριο, όχι μόνο από το 1920 και μετά, δηλαδή από την ενσωμάτωση της Θράκης στο ελληνικό κράτος. Είναι μία μειονότητα περιθωρίου για πάρα πολλά χρόνια, για πολλούς και διαφορετικούς λόγους. Ακόμα και αν η γλώσσα, η τουρκική, η υπομακική, η ελληνική χρησιμοποιήθηκε στο παρελθόν έτσι με μια εθνοτική διάθεση για εθνικιστικούς λόγους, τελικά υπερίσχυσε η ευρωπαϊκή ταυτότητα σε εισαγωγικά. Τα ίδια τα παιδιά, όταν έγινε το λύκειο της Βλάχης με ευρωπαϊκή χρηματοδότηση, είχαν ζητήσει δίπλα από την ελληνική σημαία στην αυλή του σχολείου να μπει και η ευρωπαϊκή σημαία. Και πολλές φορές όταν τους ρωτούν εσείς τι είστε στο κομμάτι, λένε εμείς είμαστε Ευρωπαίοι. Она женска се казва Мадона, а тази тук, зад този мъжкар, тя е Моника Левински, а пък той е Бил Клинтън. Ясно се вижда обаче, че в момента всички тези хора принадлежат на постмодерния свят, един все по-глобализиращ се свят. Те са включени както в голямото движение на хората по планетата, така и във всички тези модерни, насочени към бъдещето бизнеси. Единственото заболяване на Щрауса е стрес. Както и при хората. Те много се превързват и усещат твоите намерения. Какви са?
Κοιτώντας πίσω, στις όχθες του παρελθόντος, η Θράκη μοιάζει να ξετυλίγεται πολύχρωμη κουρελού, αργασμένη από φυλές και πολιτισμούς, με την καρτερία και την γνώση των αιώνων. Η φάδια ανώμια, σκόρπια εδώ ή εκεί, άλλοτε να συμπλέκονται και άλλοτε να χωρίζουν, ως να συνενωθούν σε έναν τρόπο. Σε ένα άρρητο σχέδιο ζωής που επιβάλλει, λες, η μυθική Ροδόπη στους υπηκόους της. Μάτια εύγλωτα, λόγια μετρημένα, καθώς μετριώνται οι μέρες με τον καιρό στη δουλειά, στο σπίτι, στα χωράφια με τα καπνά. Άνθρωποι που ξέρουν πως σε τούτον δω τον τόπο, αυτοί και οι προγονείς τους, άρθρωσαν τη δική τους λαλιά στο χτύπημα του αργαλιού, για να απαντήσουν στο κάλεσμα του βουνού, στον θρό και στους ψιθύρους του δάσους. Με τον ίδιο αυτόν τρόπο, μίλησαν για το κελάρισμα του μεγάλου ποταμού, της κάθε μέρα στη δουλειά, στη γιορτή, στη χαρά και την λύπη, στο τραγούδι. Κι έτσι, νυχθημερών αργάζεται η πολύχρωμη κουρελού, που για όποιον έχει θαυμάσει την ομορφιά της, χρέος να την προστατέψει, για να μην ξεφτύσει η ιερή αγκαλιά της μητρικής γλώσσας. Μην τα προπήρια της ανοχής και του σεβασμού στον άλλον, τον διαφορετικό, γκρεμιστούν. Γιατί τότε, δίκαια άδικα, επάνω σε όλους μας θα πέσουν. Τέλος, αρχή και τέλος το δικαίωμα στον αυτοπροσδιορισμό. Δικαίωμα που εκπηγάζει από μια βαθύτερη προγονική γνώση που έχουν οι άνθρωποι για την ιστορία του τόπου τους. Άλλωστε, έχει υποθεί, άγι δε προς φως, την αλήθειαν χρόνος. Не дреговаме нашо думење. Не дреговаме нашо думење. Не дреговаме как наша имаме. Не дреговаме как наша имаме. Не дреговаме притин санасе. Не дреговаме притин санасе. Какви ще таешо? Какви ще таешо? Нашо думење. Не дреговаме нашо думење. Не дреговаме, не дреговаме, не. Какви ще таешо? Γεωργία είσαι εσύ. Γεωργία ποια είναι? Η μαμά μου. Βρίνει την σάνασε. Не дреговаме как наша имаме. Не дреговаме, не дреговаме, не. Дреговаме притин санасе. Εμείς που είμαστε εδώ, εμείς είμαστε αντόπιοι εδώ. Какви ще таешо? Какви ще таешо? Нашо думење. Не дрегуваме, не дрегуваме, не. Ha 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 ha.